Μάλιστα. Εμείς έχουμε ενεργοποιηθεί στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων μας αυτή την πρώτη στιγμή. Τις μέρες που πέρασαν είχαμε συνεχείς επαφές με προέδρους και κατοίκους διάφορων περιοχών που έχουν πληγεί και έχω να σας πω ότι σε συνεργασία με τον ΕΟΔΗ ανακοινώνουμε ότι αύριο στις 11 η ώρα το πρωί κλιμάκεται ο ΕΟΔΗ, θα βρίσκεται στις Αμάδες για να κάνει rapid test στους κατοίκους των Αμάδων μέσα από αυτοκίνητο, καθώς επίσης γίνεται ο συντονισμός αυτός και για τους κατοίκους για τον Καμπιόν, του Βικίου και γενικότερα τα γύρω χωριά, έτσι ώστε μια και καλή, αφού θα πάει το κλιμάκιο του ΕΟΔΗ, να κάνει προληπτικά τεστ και στους κατοίκους των γειτονικών χωριών. Συνάμα, μιλώντας με τον πρόεδρο των Αμάδων εχθές, του είπα ότι είμαστε διατεθειμένοι σαν περιφερειακή ενότητα και το Τμήμα Πολιτικής Προστασίας να εφοδιάζει το χωριό των Αμάδων με τρόφιμα, τα οποία έχουν ήδη παραγγείλει κάτοικοι των Αμάδων από τα σούπερ μάρκετ, να τα πηγαίνουμε εμείς να τα παίρνουμε και να τα πηγαίνουμε στο χωριό για να τους διευκολύνουμε, αν υποτεθεί ότι δεν έχουν τη δυνατότητα να τα προμηθευτούν, μια που κάποιοι θα είναι προσευλημένοι και θα είναι σε διαδικασία καραντίνας. Είμαστε εδώ να σταθούμε δίπλα στους συμπολίτες μας με τον οποιοδήποτε τρόπο. Συνάμα, σήμερα στη 1 η ώρα προγραμματίζω σύσκεψη με αρμόδιους φορείς, έτσι ώστε να γίνει καλύτερος συντονισμός και να λύσουμε οποιαδήποτε προβλήματα έχουν δημιουργηθεί.